Περνάμε στην επόμενη ομιλήτρια, Δέσποινα Βέργαρδου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Brilliant Coach ενδυνάμωσης άτεκνων γυναικών. Πρωτού μας πεις δύο λόγια για σένα, θα θέσω την ερώτηση και την απαντάς αφού πεις για σένα και πώς έφτασες στο coaching. Εσύ θέτεις στο τραπέζι μια πλευρά που σπάνια συζητιέται. Τη ζωή μετά από μια ιστερεκτομή. Αν θες να εξηγήσεις και για όσους ενδεχομένως μπορεί να μην ξέρουν τι είναι η ιστερεκτομή. Ποιες είναι οι πιο σημαντικές αλλαγές που βιώνει μια γυναίκα μετά την ιστερεκτομή και πώς αυτή η μετάβαση επηρεάζει τη γυναικεία της ταυτότητα. Μάλιστα. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Βέργαρδου Δέσποινα. Εγώ δεν είχα YMCA, CEO, FBI τίτλους. Ναι, αλλά είχες μια πολύ ωραία αναπαράσταση πριν. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που είμαι εδώ. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι με δύο υπέρλαμπρες άξιες εκπροσώπους της θηλυκότητας δίπλα μου. Οι σπουδές μου είναι πάνω στο marketing. Προέρχομαι από το χώρο του εμπορίου εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και η γνωριμία μου με το coaching έγινε ως coachee. Δεν είχα ιδέα για τον κλάδο. Ζήτησα τη βοήθεια κάποια στιγμή μετά από την εμπειρία που θα σας παρουσιάσω, όπου πραγματικά ένιωθα τα πάντα γύρω μου και μέσα μου σκοτεινά. Είμαι ευγνώμων στην Ελευθερία Μιχαηλίδη, νομίζω είναι εδώ σήμερα κοντά μας, για αυτό το δώρο που μου έκανε. Όπου θυμάμαι χαρακτηριστικά, το πρώτο πράγμα που της είπα όταν συναντηθήκαμε είναι ότι έχω σκοτάδι, δώσε μου ένα φακό. Και εκεί κάπου γεννήθηκε το Brilliance, γιατί συνειδητοποίησα μετά ότι ο φακός αυτός κρύβεται μέσα μου. Έχω δύο πιστοποιήσεις στο Life Coaching, μία από τον AC Accreditation και μία από την ICF, έχω πάρει το διπλώμα της ICM Academy και έχω επιλέξει λοιπόν, αρχικά μάλλον να διευκρινίσουμε για όσους όντως μπορεί να μην το γνωρίζουν, η ιστεροκτομή αφορά στην αφαίρεση της μήτρας ή και συνολικά ολόκληρου του αναπαραγωγικού συστήματος μιας γυναίκας. Και ο λόγος που σήμερα αναφέρομαι σε αυτό είναι γιατί είναι κάτι το οποίο έχω βιώσει στα 41 μου χρόνια, δίχως να έχω προλάβει να τεκνοποιήσω, καθότι βρέθηκε σάρκωμα στη μήτρα μου. Η επιλογή λοιπόν αυτή ήταν μονόδρομος. Από προσωπική μου λοιπόν αρχικά πείρα θα σας πω ότι μετά την ιστερεκτομή μια γυναίκα έρχεται αντιμέτωπη και με σωματικές βιολογικές αλλαγές, όπως είναι το ότι μπαίνουμε σε μια πρόωρη εμεινόπαυση, ορμονικές διαταραχές, ορμονικές αλλαγές, αλλαγές στο σώμα, αλλά κυρίως το πιο δύσκολο κομμάτι είναι το ψυχολογικό, καθότι γεννιούνται βαθιά συναισθηματικά ερωτήματα, όπως του πώς η ίδια αντιλαμβάνεται πλέον το σώμα της και τι σημαίνει για αυτή είμαι γυναίκα. Θυμάμαι πως και εγώ το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα όταν μου συνέβη αυτό ήταν ότι πάει τώρα εγώ, δεν θα κάνω παιδιά, πότε θα γίνω μάνα και τελικά εξακολουθώ να λέγομαι γυναίκα, χωρίς να έχω το σύστημά μου. Δυστυχώς ή ευτυχώς ζούμε σε μια κοινωνία η οποία, όπως και όλες οι κοινωνίες που έχουν πρότυπο το μοντέλο της πατριαρχικής οικογένειας, έχει συνδέσει άρρηκτα τη θηλυκότητα και τη μητρότητα με τη γονιμότητα. Αυτό όμως, σύμφωνα με πολλές έρευνες που έχουν γίνει, αλλά και από την προσωπική μου εκτίμηση, είναι η επίδραση ουσιαστικά ενός κοινωνικού μύθου. Το τονίζω. Η θηλυκότητα, όπως αντίστοιχα και η αρενοπότητα, πού πάω, εγώ μαζί με αυτό, ναι, δεν βρίσκονται στα όργανά μας. Δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι αν ένας άνθρωπος χρειαστεί να αφαιρέσει ένα μέλος του ή ένα άλλο του όργανο, πάβει να ορίζεται ως άνθρωπος. Η θηλυκότητα, το ανέπτυξαν εξαιρετικά οι συνάδελφοι εδώ, είναι ενέργεια. Γεννιόμαστε με αυτό, το φέρουμε σε όλη μας τη ζωή, σε διάφορες εκφάνσεις και για μένα θα έλεγα ότι η θηλυκότητα είναι όπως ένα λουλούδι. Πολλά λουλούδια couples goals σήμερα εδώ, τα αναφέρατε κι εσείς. Πώς βλέπεις ένα λουλούδι έτσι όμορφο, χρωματιστό, ευωδιαστό, να λυκνίζεται απαλά στο αεράκι, να στρέφεται στον ήλιο, να ανθίζει, να αναπτύσσεται. Αν αυτό το λουλουδάκι το κόψουμε και το αφαιρέσουμε και 2-3 φυλαράκια ή και 2-3 πέταλα, δεν πάβει να είναι ένα όμορφο, ευωδιαστό, χρωματιστό λουλούδι. Θα παραμείνει αγέροχο,
αρκεί εσύ να το φροντίσεις. Εφόσον λοιπόν φτάνει μια γυναίκα σε αυτό το σημείο να κάνει ιστερεκτομή, νιώθει λιγότερο γυναίκα? Και αν ναι, από πού μπορεί να ξεκινήσει για να αλλάξει αυτή την εσωτερική αφήγηση? Τέλεια. Το πρώτο και το πιο σημαντικό βήμα, συγχύζομαι, είναι η αποδοχή. Δηλαδή, να επιτρέψει στον εαυτό της να νιώσει αυτό που νιώθει. Ό,τι και αν είναι αυτό. Δεν υπάρχει σωστό ή λάθος στο συναίσθημα. Το λάθος είναι να επιτρέπουμε σε αυτή τη σκέψη να καθορίσει την υπόλοιπη ζωή μας. Από εκεί και πέρα, η αλλαγή ξεκινά όταν μια γυναίκα αρχίζει να συνδέεται ξανά με το σώμα της και με τον δικό της προσωπικό ορισμό της θηλυκότητας. Θα ήταν φρόνιμο να αναρωτηθούμε στο σημείο αυτό, τι σημαίνει για μένα είμαι γυναίκα? Ποια στοιχεία της θηλυκής μου φύσης θέλω να ενισχύσω και ποιες πλευρές μου εμφανίζονται τώρα που ίσως δεν έβλεπα πριν? Ένα ακόμη βήμα, στα οποία αναφέρθηκε εξαιρετικά και η Κατερίνα, είναι οι μικρές καθημερινές πράξεις φροντίδας. Όπως αναφερθήκαμε ήδη, αλλαγή στη στάση του σώματος, επαναλαμβάνω για να το τονίσω, Κατερίνα μου, αν μου επιτρέπεις, προσωπική φροντίδα ομορφιάς, η άσκηση, η προσεκτική υγιεινή διατροφή, η κίνηση, ο χορός, δράσεις ευχαρίστησης γενικότερα που μπορούν να ξαναχτίσουν μια θετική σχέση με το σώμα μας και με τον εαυτό μας. Επιπλέον, ένας εξαιρετικά σημαντικός παράγοντας και για μένα, όπως αποδείχθη, είναι το υποστηρικτικό περιβάλλον. Και αν αυτό δεν υπάρχει, πώς μπορούμε να το χτίσουμε από την αρχή? Πιστέψτε με, δεν θα ήμουν εδώ που είμαι σήμερα, αν δεν είχα καταφέρει να καταπολεμήσω το φόβο της απόρριψης και της ενοχής και της ντροπής, δίχως την στήριξη του περιβάλλοντος μου. Σας ευχαριστώ για όσους είστε εδώ. Είναι πολλοί εδώ σήμερα, γι' αυτό το λέω και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Θέλω όμως να σταθώ και να τονίσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ποιο είναι το αφήγημα που λέμε στον εαυτό μας? Δεν είμαι λιγότερο γυναίκα. Είμαι μία γυναίκα σε μία νέα φάση ζωής. Σε αυτή τη νέα φάση της ζωής, λοιπόν, με ποιον τρόπο το coaching μπορεί να υποστηρίξει αυτή τη γυναίκα και να τη βοηθήσει να επαναπροσδιορίσει τη δύναμη και τη θηλυκότητά της? Βουαλά! Λοιπόν, το coaching μπορεί να γίνει ένα εξαιρετικά υποστηρικτικό εργαλείο σε αυτή τη μετάβαση. Και αυτό γιατί, όπως έχουμε ήδη διευκρινίσει από την αρχή της ομιλίας μας, αφορά στη διαχείριση του σήμερα για ένα καλύτερο αύριο. Πρώτα απ' όλα, λοιπόν, προσφέρει ένα ασφαλές περιβάλλον, ένα ασφαλή χώρο, όπου μια γυναίκα μπορεί να μιλήσει χωρίς ντροπή, χωρίς το άγχος ότι πω πρέπει να σταθώ δυνατή και χωρίς καμία κριτική διάθεση. Αυτό από μόνο του ξεκινά και είναι θεραπευτικό. Έπειτα, μέσα από τη διαδικασία του coaching, αναγνωρίζουμε τις ιστορίες που κουβαλάει μέσα της. Όπως αναφέρθηκα και νωρίτερα, αναφέρομαι στα αφηγήματα που έχει από κοινωνία, από οικογένεια, από περιβάλλον, από το πώς η ίδια ορίζει τη θηλυκή της ταυτότητα και τη γυναικεία της ταυτότητα. Βλέποντας λοιπόν έτσι πιο καθαρά, μπορεί να επιλέξει τι θέλει να κρατήσει, τι την εξυπηρετεί και τι όχι, και να το αλλάξει και να το ξαναγράψει με δικά της χρώματα από την αρχή. Επίσης, το επόμενο βήμα που μέσα από το coaching χτίζουμε είναι η δημιουργία της επόμενης εκδοχής του εαυτού της. Μία εκδοχή πιο συνειδητή, πιο περήφανη με το σώμα της, πιο συντονισμένη με την εσωτερική της δύναμη ή αυτό που όσοι με γνωρίζουν ξέρουν ότι ασπάζομαι και υπηρετώ, την εσωτερική της λαμπρότητα. Αυτό που μέσα της έχει γεννηθεί το φως και κουβαλά. Να ξανασυνδεθούμε με αυτό. Κλείνοντας,
θέλω να τονίσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό που αφορά στο coaching γενικότερα, αλλά και στον τομέα στον οποίο δραστηριοποιούμε. Το coaching δεν πάει να διορθώσει κανέναν. Βοηθάμε να συνειδητοποιήσεις ποιος ή ποια είσαι και κυρίως ποιος ή ποια μπορείς να γίνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πολύ